Τι επαύριον πάλι νηστήκε ο Ιωάννης, και εκ των μαθητών αυτού 2, και εμβλέψας το Ιησού περιπατούντι λέγει, είδε ο αμνός του Θεού. Και ήκουσαν αυτού οι 2 μαθητέ λαλούντος, και εκολούθησαν το Ιησού. Στραφής δε ο Ιησούς, και θεασάμενος αυτούς ακολουθούντας, λέγει αυτοίς, «Τι ζητείτε?» Οι δε είπον αυτό, «Ραβί, ο λέγεται ερμηνευόμενον διδάσκαλε, πού μένεις?» Λέγει αυτοίς, «Έρχεστε και είδετε». Ήλθον και είδον που μένει, και παρ' αυτό έμειναν την ημέραν εκείνην. Ώρα δε ειν ως 10. Είναι Ανδρέας, ο αδελφός Σίμωνος Πέτρου, εις εκ των 2 των ακουσάντων παρά Ιωάννου, και ακολουθησάντων αυτό. Ευρίσκει ούτως πρώτος των αδελφών των ίδιων Σίμωνα, και λέγει αυτό. Ευρήκαμεν τον Μεσσίαν, ο εστιμεθερμινευόμενον, ο Χριστός. Και ήγαγεν αυτόν προς τον Ιησούν. Εμβλέψας δε αυτό ο Ιησούς είπε, «Σύ Σίμων, ο Υιός Ιωνά, σύ κληθήσει Κηφάς», ο ερμηνεύεται Πέτρος. Τι επαύριον ηθέλησεν ο Ιησούς εξελθύνει στην Γαλιλαίαν, και ευρίσκει Φίλιππον, και λέγει αυτό, «Ακολούθη μοι». Είναι δε ο Φίλιππος από Βηθσαϊδά, εκ της πόλεως Ανδρέου και Πέτρου. Ευρίσκει Φίλιππος τον Ναθαναήλ και λέγει αυτό, «Ον έγραψε Μωσής εν τον νόμο και οι προφήτε ευρήκαμεν, Ιησούν, τον Υιόν του Ιωσήφ, του από Ναζαρέθ». Και είπεν αυτό Ναθαναήλ, «Εκ Ναζαρέθ δύναται τι αγαθόν είναι?» Λέγει αυτό Φίλιππος, «Έρχου και είδε». Είδεν ο Ιησούς τον Ναθαναήλ ερχόμενον προς αυτόν και λέγει περί αυτού, «Είδε αληθώς Ισραηλίτης, εν ο δόλος ουκ έστι». Λέγει αυτό Ναθαναήλ, «Πόθεν με γινώσκεις?» Απεκρίθη ο Ιησούς και είπεν αυτό, «Προτού σε Φίλιππον φωνήσε, όντα υπό την σικήν, ειδώνσε». Απεκρίθη Ναθαναήλ και λέγει αυτό, «Ραβί, σύ ή ο Υιός του Θεού, σύ ή ο βασιλεύς του Ισραήλ». Απεκρίθη Ιησούς και είπεν αυτό, «Ότι είπον σύ ειδών σε υποκάτω της σικής πιστεύεις?» Μίζο του τον όψη. Και λέγει αυτό, «Αμήν αμήν λέγω ημίν, απάρτι όψεστε των ουρανών ανεογότα και τους αγγέλους του Θεού αναβαίνοντας και καταβαίνοντας επί των ιών του ανθρώπου».